Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο του καναλιού AJ Gamer, όπου θα σας δείξω τη συλλογή μου από πράγματα της Μπαρτσελώνα. Εδώ είναι η μπλούζα της Μπαρτσελώνα του 2015. Συγκεκριμένα, μισό λεπτό να τη γυρίσω. Να πάρει ευχή. Θα μου πάρει 50 ώρες, αλλά δεν πειράζει. Πάνε οι μπάλες μου. Η μπλούζα του Μέση είναι λίγο τσαλακωμένη, δεν νομίζω να σας πειράζει. Το Μέση όλοι το ξέρετε, δηλαδή οι περισσότεροι, άμα όχι όλοι. Και αυτές είναι οι μπάλες της Μπαρτσελώνα που έχω. Αυτή εδώ έχει τις υπογραφές όλων. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι, πρέπει να είναι υπογραφή του Πικέ. Αυτή πρέπει να είναι του Ραφίνια. Αυτή είναι, ούτε καν ξέρω. Ούτε αυτού του Μπουσκέτς να είναι. Αυτή η υπογραφή του Τζόρντι Άλμπα. Εδώ έχει σήματα της Μπαρτσελώνα. Αυτή είναι η υπογραφή του Λιονέλ Μέση. Ωραία πράγματα. Πάλι ο Πικέ. Όχι, τον είδαμε. Τα ίδια κάνω. Γάμο τι σου. Γάμο το σου γάμο. Η υπογραφή του Σουάρες. Φέτος αυτός είναι ο καλύτερος παίχτης της Μπάρτσα, αλλά πέρσι ήταν ο Μέση. Αν και ο Σουάρες αύξησε το ποσοστό αποτελεσματικότητας. Αυτή είναι η μπάλα της Αυτή είναι η κίτρινη μπάλα της Μπαρτσελώνα, αλλά την έχω παίξει αλλά την παίζω τόσο καιρό που της έχω κάνει 2 σκισίματα. 1, 2. Μισό λεπτό. Εδώ δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά, λέει Μπάρτσα. Και τώρα να σας δείξω μια μπάλα που είναι σε καλύτερη κατάσταση. Αυτή εδώ η ροζ μπάλα της Μπαρτσελώνα, τουλάχιστον έτσι τη βλέπω εγώ. Αυτή είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Και το Μπάρτσα, γαμίσου, φαίνεται μια χαρά. Βέβαια καμία από τις δύο μπλούζες δεν έχει υπογραφές, αλλά τώρα δεν πειράζει. Λοιπόν, τι, δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe και να γράφετε comments, ερωτήσεις, οτιδήποτε. Γεια σας.